Οι Άγιοι Μάρτυρες Ακίνδυνος, Αφθόνιος, Πηγάσιος, Ελπιδοφόρος και Ανεμπόδιστος κατάγονταν από την Περσία και ήσαν αξιωματούχοι του βασιλέως Σαπόρ του Δευτέρου, 325 έως 379 μετά Χριστόν. Ο Ακίνδυνος, ο Πηγάσιος και ο Ανεμπόδιστος είχαν ασπαστεί την χριστιανική πίστη, για τον λόγο αυτό συνελήφθησαν και βασανίστηκαν. Κατά τη διάρκεια του μαρτυρίου τους ήταν παρών και ο ίδιος ο βασιλιάς, ο οποίος βλασφημούσε τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Οι Άγιοι δεν μπορούσαν να ανεχθούν τις ύβρις του Σαπόρ, γι' αυτό με την προσευχή τους έπαθε αφωνία, από την οποία πάλι προσευχηθέντες τον απάλλαξαν. Ο βασιλέας έπειτα διέταξε να τοποθετηθούν οι Άγιοι σε πυρακτωμένα σιδερένια κρεβάτια. Όταν όμως εκτελέστηκε η διαταγή του, ξέσπασε νεροποντή η οποία έσβησε τη φωτιά. Βλέποντας το θαύμα αυτό, ο παρευρισκόμενος Αφθόνιος πίστεψε στην δύναμη του Χριστού και γι' αυτό αποκεφαλίστηκε. Έπειτα οι δήμοι τοποθέτησαν τους Αγίους μέσα σε δέρματα βοδιών και τους έριξαν στην θάλασσα. Όμως οι Άγιοι διασώθηκαν με θεία επέμβαση. Ο Ελπιδοφόρος και άλλοι 7.000 άνθρωποι που είδαν το θαύμα πίστεψαν στον Ιησού Χριστό και για τον λόγο αυτό ο βασιλιάς διέταξε να αποκεφαλιστούν όλοι αυτοί. Οι Άγιοι Ακίνδυνος, Πηγάσιος και Ανεμπόδιστος τελειώθησαν μαρτυρικά σε πυρακτωμένη κάμινο. Ακίνδυνον μέλψομεν συναφθονίο μου, κλεινών ανεμπόδιστων, ελπιδοφόρων στερών, Πηγάσιον εν δόξων. Ούτι γαρά κινδύνος, εξ αφθόνου κρατήρος, πηγάζουσι της ελπίδη. Άραγη προς Ιούση, χαρίτων ανεμπόδιστων κρίνην Θεόβρητων.